Μαζεύουμε λοιπόν ο υποψήφιος δήμαρχος για το Δήμο Σικιονίων, ο κύριος Ζαχαρόπουλος. Κύριε Ζαχαρόπουλε, καλησπέρα. Και συγγνώμη για το προηγούμενο βίντεο, γιατί ήσασταν εδώ και το βλέπατε, αλλά επειδή έχετε κάνει και έχετε υπηρετήσει κι εσείς την αυτοδιοίκηση, καταλάβατε ότι πώς μπορεί κάποιοι να προσπαθούν να αμαυρώνουν και να εκμεταλλεύονται ένα ρεπορτάζ το οποίο είναι καθαρά εμπρισμός και να το παρουσιάζουν είτε ότι κάνουν διαχείριση σκουπιδιών με καύση, είτε καίγονται σκουπίδια, γιατί καταλαβαίνετε ότι άλλη επικινδυνότητα έχει ένα καλάμι ή ένα χόρτο όταν του βάζουμε φωτιά στο αγρόκτημά μας μετά την 1η Νοεμβρίου που επιτρέπεται, μιας και είχατε υπηρετήσει και από το χώρο της αστυνομίας, και άλλο να καίγονται σκουπίδια που είναι τοξίνες, που είναι διοξίνες, που είναι διάφορα πράγματα. Ευχαριστώ για την πρόσκληση. Ευχαριστώ το κανάλι σας και προσωπικά και το προσωπικό. Και από αυτού που είπατε, θέλω να πω ότι είναι μεγάλο θέμα οι συμπεριφορές και η λειτουργία των μέσων μαζικής ενημέρωσης. Είναι μεγάλη ευθύνη και το θέμα των απορριμμάτων είναι και αυτό τεράστιο και με πολλές παράμετρες, δυστυχώς. Μπαίνουμε στο θέμα μας, κύριε Ζαχαρόπουλε. Θα διεκδικήσετε τον Δήμο Σικιονίων, τον οποίο τον έχετε υπηρετήσει όμως από τη θέση αντιδημάρχου και από τη θέση του Δημοτικού Συμβούλου. Επί 8 χρόνια. Επί 8 χρόνια. Πώς αποφασίσατε, τι δεν γίνεται στο Δήμο σας, τι είναι αυτά που σας έκαναν να ζητήσετε την ψήφο των Σικιονίων, των Κετανοτών, των Φενεωτών, των Στυμφάλιων, όχι όμως σαν Δημοτικό Σύμβουλο αυτή τη φορά, αλλά οδηγώντας μία παράταξη. Γνωρίζω πολύ καλά τον Δήμο Σικιονίων, τον έχω υπηρετήσει όπως προαναφέρατε επί 8 χρόνια ως αντιδήμαρχος και ως Δημοτικός Σύμβουλος. Γνωρίζω όλα τα θέματα, γνωρίζω τα προβλήματα και της κοινωνίας και των Δημοτών και του Δήμου και θέλω πράγματι να τον υπηρετήσω. Δεν έχω κάποιον ιδιωτελή σκοπό, δεν έχω προσωπικά συμφέροντα. Μ' αρέσει αυτό που κάνω. Το έχω κάνει με επιτυχία κατά επανάληψη στο παρελθόν και σήμερα προσωπικά εγώ και με μια ομάδα φίλων και συνεργατών έχουμε ανακοινώσει ότι θα διεκδικήσουμε το Δήμο σε επόμενες δημοτικές εκλογές. Η εικόνα που έχουμε σήμερα είναι πολύ καλή. Είμαι ευχαριστημένος στην πορεία που, γιατί το έχω ανακοινώσει από το Πάσχα, από τον Απρίλιο. Είμαι ευχαριστημένος και πιστεύω ότι το εκλογικό σώμα, οι πολίτες, θα μας εμπιστευτούν να τους εκπροσωπήσουμε. Γιατί έχουν εικόνα για το τι έχει γίνει στο παρελθόν και πώς πράγματι τους έχουμε υπηρετήσει όλα αυτά τα χρόνια. Μάλιστα. Ξεκινάμε λοιπόν, κύριε Ζαχαρόπουλε. Πρόσφατα είχαμε τις καταστροφές από τις καιρικές συνθήκες, οι οποίες έπληξαν και την περιοχή του Κιάτου και βέβαια και άλλους δήμους. Στο Δήμο σας, τι δεν είχε γίνει και τι έπρεπε να γίνει και τι θα πρέπει από εδώ και πέρα να γίνει? Είναι μεγάλο θέμα και αυτό και πρόσφατο. Ένα λαϊκό τραγούδι λέει «Στο ίδιο έργο θεατές». Δυστυχώς κατά το παρελθόν είχαν συμβεί παρόμοια γεγονότα, όχι με τόσο έντονα καιρικά φαινόμενα, αλλά αυτό περίπου είχε γίνει και το 2013. Από το 2013 δυστυχώς δεν ελήφθη κανένα μέτρο. Μα κανένα μέτρο. Δεν έγινε κανένα αντιπλημμυρικό έργο. Δεν έγινε κανένα αποστραγγιστικό έργο. Δεν ελήφθη μέρημνα να μαζευτούν, να περισυλλεγούν τα απορρίμματα. Δεν καθαρίστηκαν οι 4 ποταμοί που διέρχονται την πόλη. Δεν είχαν καθαριστεί, από ό,τι φαίνεται, τα φρεάτια. Δεν είχε καμία προετοιμασία. Δεν ενημερώθηκαν οι δημότες, παρότι το θέμα ήταν γνωστό του Σουρμπά, όπως τον έχουν ονομάσει, ήταν γνωστό επί μια εβδομάδα. Δεν ενημερώθηκαν οι δημότες για τα σοβαρά προβλήματα που προέκυψαν. Μάλιστα. Υπήρχαν και θέματα που έχουν σχέση με τα μεγάλα έργα της Ολυμπίας Οδού και του Προαστιακού. Αυτά τα έχουμε συνέχεια, κύριε Ζαχαρόπουλε. Τα έχουμε συνέχεια, δυστυχώς. Τα έχουμε συνέχεια. Πρέπει να γίνει μια επιτροπή να ελέγξει, να δουν κατά πόσο τα έργα αυτά έγιναν σωστά. Το είδαμε και στο Βέλο, το είδαμε και σε εσάς και το έχουμε ξαναδεί σωστά το 2013 και πιθανότητα, επειδή ο χειμώνας είναι μπροστά, ενδεχομένως να το ξαναδούμε. Έχουμε και άλλα γεγονότα. Δεν έγινε, παραδείγματος χάρη, δεν είχαμε παρόμοια φαινόμενα στο Δημηνιό. Παραδείγματος χάρη, κάτι Δημηνιό. Γιατί η Ολυμπία Οδός φρόντισε να κάνει ένα μεγάλο αποχητευτικό έργο, ένα μεγάλο αυλάκι, να το πω έτσι, στο οποίο όλα τα όμβρια νερά πηγαίνουν και κατευθύνονται στον ποταμό Σελίανδρο. Με αποτέλεσμα το κάτω Δημηνιό να γλιτώσει. Δυστυχώς δεν έχουν γίνει παρόμοια έργα και στις άλλες περιοχές, όπως του Πασίου ή του Ανατολικού Κιάτου, στον Άγιο Ιωάννη, να σου πω, δεν έχουν γίνει παρόμοια έργα. Υπήρξαν, κύριε Ζαχαρόπουλε, κάποιες
προτάσεις. Είδαμε εκεί τον πατριώτη μας, τον Γιώργο το Δέδε, να έχει έρθει. Από παλιά πάλευε αυτό το πράγμα που λέγονται η διευθέτηση των χυμάρων ή των ξεροπόταμων, που όταν γίνεται μια καταιγίδα τύπου Ζορμπά ή και ελαφρότερη, αμέσως δημιουργούνται προβλήματα. Υπάρχει μετά από αυτό, δηλαδή μαζεύτηκε μια ομάδα να κάνει κάποιες μελέτες ή τουλάχιστον να βάλει μπροστά, γιατί όλοι ξέρουμε ότι τα δημόσια έργα δεν γίνονται μια στιγμή στην άλλη. Δεν έχει προκύψει κάτι τέτοιο, δεν το ξέρω. Μάλιστα. Δεν έχει ανακοινωθεί στα μέσα ενημέρωσης, στον έντυπο. Το μόνο που κάνουν δηλαδή είναι οι απευθείας αναθέσεις, θα το δούμε πιο κάτω, σε εργολάβους για την αποκατάσταση κάποιων ζημιών που έχουν γίνει σε οδικό δίκτυο, στην παραλία κτλ. Πάμε στο νερό της Τυμφαλίας. Ο Δήμος σας είναι δεύτερη, τρίτη χρονιά που δεν έχει τη δυνατότητα να έχετε άνετο νερό και για πόσιμο, αλλά και όχι μόνο δύο-τρία χρόνια, πολλά χρόνια. Ναι. Βλέπαμε τελευταία, είδαμε και πανό. Ναι, ναι. Μπαίνουμε στο κιάτο από τη Τυμφαλία, βλέπουμε ένα μεγάλο πανό, κάντε οικονομία στο νερό κτλ. Αυτό το θέμα με τις υπάρχουσες γεωτρήσεις, με την οχταετία, εννιαετία περίπου του Σταματόπουλου, έγιναν κάποια έργα, προχώρηση, κάποια διαδικασία. Η Κόρινθος έχει και το πάλεψε και σωστά πήρε από τη Τυμφαλία που τώρα μπήκε στο γαλλικρατικό δήμο σε εσάς και κατάφερε να πάρει μια ποσότητα για έναν δήμο ο οποίος είχε να δει νερό από το Ανδριάνιο Υδραγωγείο. Στην ουσία, εσείς, η Δημοτική Αρχή του Σταματόπουλου, έκανε κάποιες ενέργειες, γιατί βλέπουμε τις τελευταίες μέρες, τους τελευταίους μήνες, να υπάρχει και διένεξη μεταξύ Κορινθίων και Κατανιωτών, του Δήμου βασικά, αλλά θα λυθεί αυτό το πρόβλημα? Είναι τραγικό και είναι αντίφαση να σκεφτείτε ότι η περιοχή της Τυμφαλίας και του Αλφίου είναι μεγαλύτερες λεκάνες από ταμεία ευθύρες νερού στην Πελοπόννησο. Σκεφτείτε αυτό να είναι στο Δήμο Σικιονίων και ο Δήμος Σικιονίων να μην έχει νερό πόσιμο. Αυτό είναι τραγικό. Να ξεκινήσουμε με δύο κουβέντες. Το 2007 πήρε η Κόρινθος νερό από τη Τυμφαλία. Παρακάθισαν ορισμένες προϋποθέσεις που έθεταν οι μελέτες και αποφάσισε το Συμβουλίο Επικρατείας, ήρθε μια πολιτική απόφαση και εν πάση περιπτώσει να συμφωνήσει ότι καλώς ελήφθη και η Κόρινθος ειδωλοδοτήθηκε. Καλώς ειδωλοδοτήθηκε. Όμως δεν τηρήθηκε καμία από τις προϋποθέσεις που έθεταν τότε οι μελέτες και αποφάσισε το Συμβουλίο Επικρατείας. Δηλαδή, έπρεπε να ειδωλοδοτηθούν τα χωριά της Τυμφαλίας, γεγονός που δεν έγινε. Έπρεπε να γίνουν αποχετευτικά δίκτυα και μονάδες επεξεργασίας λιμάτων. Ένα σημαντικό θέμα, γιατί όλοι οι βόθροι των τοπικών κοινοτήτων της Τυμφαλίας είναι απορροφητικοί. Ένα σημαντικό θέμα αυτό. Έπρεπε να γίνει μια μελέτη διαχείρισης των υδατικών πόρων του υδατικού διαμερίσματος. Δεν έγινε. Δεν έγινε τίποτα. Γιατί το θυμόμαστε όμως κάθε φορά που έχουμε εκλογές, κύριε Ζαχαρόπουλε? Το τονίζω για ένα λόγο. Ο κύριος Σταματόπουλος ξεκίνησε, θα σας θυμίσω, τον προεκλογικό του αγώνα πριν από 3 μήνες, βγάζοντας, ξυφουλκώντας στη Λαύκα, ότι τώρα θα τα δούμε όλα και τώρα θα κάνουμε εκείνο αυτό και τώρα είναι, θα κάνουμε εκείνο. Το έχω χαρακτηρίσει θέατρο σκιών, αυτό θα μου επιτρέψετε την έκφραση, διότι επί 8 χρόνια δεν έχει γίνει απολύτως τίποτα. Μπορεί η Κόρινθος να μην συνεισέφερε και έπρεπε να συνεισφέρει, κατά τη γνώμη μου, να λυθούν αυτά τα προβλήματα. Αλλά και η περιφέρεια και από ευρωπαϊκά και κοινοτικά κονδύλια έπρεπε να λυθούν αυτά τα προβλήματα. Δεν αλύθηκε κανένα πρόβλημα. Ούτε και ο Δήμος Σικιονίων φαίνεται ότι πίεσε για να λυθούν αυτά τα προβλήματα. Και φτάσαμε στο σημείο, σήμερα μετά από τόσα χρόνια, το πιάτο να καταναλώνει νερό με αμμονίες, με φυτοφάρμακα και με λιπάσματα. Το οποίο όχι, δεν μόνο, είναι κατάλληλο μόνο για άδευση. Όχι για πόση φυσικά. Και να σκεφτείτε ότι μπορεί να το χρησιμοποιεί και όλη η διατροφική αλυσίδα. Είναι σημαντικό το είδαμε θέμα. Και είδαμε και κάτι άλλο. Τελευταία εκτελείται ένα έργο το οποίο πηγαίνει έναν αγωγό προς... Μάλλον έχει ξεκινήσει ανάποδα. Έρχεται από τη Τυμφαλία προς εσάς. Αυτό το έργο έχει ενταχθεί κατά κάποιο τρόπο σε κάποιο αναπτυξιακό πρόγραμμα? Υπάρχει κάτι, εν πάση περιπτώσει, που πρέπει να πούμε στους πολίτες ότι γίνεται νόμιμα? Τι ακριβώς γίνεται με αυτό τον αγωγό? Ακούσαμε πριν από μερικούς μήνες και τον Δήμαρχο Κορινθίων να λέει ότι είναι αρκετά, πρώτον, ανορθόδοξο και δεύτερον, δεν θα λύσει, όπως πηγαίνει ο κύριος Σταματόπουλος, το πρόβλημα γρήγορα του
Δήμου σας όσον αφορά την ίδρυυση και την άρδευση και, το νερό για πλήσιμο. Όπως προανέφερα, είναι μεγάλο το θέμα, τεράστιο. Ο Δήμος Κοινωνιών έχει πάρει από, από τις αρχές της δεκαετίας του 13 αδειοδοτήσεις. Οι δύο αδειοδοτήσεις έχουν λήξει από την Υπηρεσία Εντάτων Αχαΐας στην Πάτρα. Έχουν λήξει. Δεν μπόρεσε το νερό να γίνει κάτι για να έρθει το νερό και πήρε και τρίτη άδεια. Δεν ξέρω τώρα αν καταφέρει το νερό και ειλικρινά, μακάρι να έρθει το νερό. Τώρα το πώς γίνονται οι κατασκευές και τα έργα και πώς γίνονται οι αναθέσεις εκτέλεσης των έργων δεν το γνωρίζω. Εκείνο που γνωρίζω είναι ότι υπάρχει μια εισαγγελική έρευνα για όλο αυτό το ζήτημα, πώς ακριβώς γίνονται τα έργα και υπάρχουν και ενέργειες της διοίκησης. Του επιθεωρητή δημόσιας διοίκησης, των συνήγορων του πολίτη. Μάλιστα. Μακάρι όλα αυτά να παρακαθούν, γιατί το Κιάτο και ευρύτερη περιοχή πρέπει να πιει νερό καθαρό. Αλλά δεν πρέπει όμως να παραμελούμε και την περιοχή της Τυφαλιάς, η οποία πρέπει να πάρει τα ανταποδοτικά και να γίνουν τα έργα που προανέφερα. Και αυτό είναι σημαντική η παράμετρος και πρέπει να γίνουν και αυτά. Ένα άλλο σημαντικό, πρώτα είναι σίγουρα το πόσιμο νερό στο Κιάτο. Βέβαια, το φράγμα του Ασοπού δεν είδαμε να υδρώνει το αυτί του δημάρχου σας σε σχέση με άλλους δήμους και ειδικά τώρα το καλοκαίρι που είχε τεράστιο πρόβλημα και η Βόχα αλλά και το κομμάτι το παραλιακό του Δήμου Κορινθίων. Δεν είδαμε μια έντονη διαμαρτυρία από τον κύριο Σταματόπουλο γιατί αυτό το έργο πέρασε από το Μαρούλι, απεντάχτηκε ο Μαρούλις ο εργολάβος, γίνανε οι γνωστές διαδικασίες εκεί με τα έργα που πληρώθηκε ο προηγούμενος εργολάβος. Εν πάση περιπτώσει μπήκε σε μια διαδικασία. Θα λύσει αυτό το πρόβλημα και την πιθανή ίδρυυση του Δήμου Σικιονίων, κύριε Ζαχαρόπουλε. Να πω κάτι σε αυτό επάνω. Για να υδροδοτηθεί όλη η παραλιακή ζώνη της Κορινθίας απαιτούνται 10 εκατομμύρια κυβικά. Η Κόρινθος αυτή τη στιγμή το 2007 πήρε 1,5 εκατομμύριο κυβικό το χρόνο, ήδη πήρε νέα αδειοδότηση για 5 εκατομμύρια κυβικά. Υδροδοτεί 70.000 κατοίκους. Μάλιστα. Και καλώς κάνει. Από εκεί πέρα το φράγμα γίνεται για να γίνει περισυλλογή των υδάτων, των νερών που φεύγουν από τη Στιβαλία. Θα χωράει 29 εκατομμύρια κυβικά νερό, 500 από ό,τι γνωρίζω, και θα καλύψει όλες τις ανάγκες της παραλίας και όχι μόνο. Όχι μόνο σε ίδρυυση, αλλά και σε άδρυυση. Αλλά πρέπει τα έργα να συνεχιστούν και να περαιωθούν όμως. Μάλιστα. Αυτό είναι το σημαντικό. Πάμε στο θέμα των απορριμμάτων, που είναι το δεύτερο μεγάλο θέμα για όλους τους Δήμους. Φαίνεται ότι πιθανόν να έχουμε σε 2 χρόνια, αν τελικά δεν σκοντάψει κάπου αλλού το έργο, της διαχείρισης των απορριμμάτων σε κεντρικό επίπεδο. Ο Δήμος σας όμως, μετά τον γνωστό Χιτά, ο οποίος κλείνει, ανοίγει, δεν ξέρω αν ρίχνεται ακόμα εκεί οι απορρίμματα, έχει κάνει η Δημοτική Αρχή του Σταματόπουλου 8 χρόνια κάτι σαν αυτό που προσπαθεί να κάνει και μάλιστα έχει ξεκινήσει το εργοστάσιο εδώ στην Κόρινθο. Έχει προσπαθήσει να βρει έναν τρόπο, έστω αν κολλήσει η διαδικασία των απορριμμάτων της κεντρικής διαχείρισης, να μπορεί να λύσει το θέμα. Το μόνο που έχει κάνει ο Δήμος όλα αυτά τα χρόνια είναι να ασκήσει αγωγή κατά του Δήμου Ξυλοκάστου και τα απορρίμματα του Δήμου Σικιονίων να μεταφέρονται στα χειρά Ξυλοκάστου. Δεν ξέρω μέχρι πότε μπορεί να γίνει αυτό. Όσον αφορά το Χιτά που προαναφέρατε, αυτή τη στιγμή είναι μια τεράστια πληγή, ένα οικολογικό έγκλημα με τα τοξικά απόβλητα, διότι ο Χιτά δεν αποκαταστάθηκε και μάλιστα πρόσφατα δημιούργησε και ζητήματα με τις καταστροφές. Μεταφέρθηκαν μεγάλες ποσότητες απορριμμάτων στο Κιάτο και στα ποτάμια με αποτέλεσμα να δημιουργηθούν και άλλα προβλήματα. Μάλιστα. Δεν γίνει καμία ενέργεια να διαχειριστούν τα απορρίμματα τόσα χρόνια. Κανένα έργο δεν έχει γίνει. Και υπάρχουν ευθύνες για το θέμα αυτό. Ο Χιτά αυτή τη στιγμή που ήταν ψηλά εκεί στο Σούλι. Στην Λιτσάρδα, στο ναι. Σούλι από κάτω. Λειτουργεί ακόμα δηλαδή. Δεν λειτουργεί. Ή τα πάτε στο Ξυλόκαστρο όπως είπατε με δικαστική απόφαση. Αυτό έχει παροπλιστεί, δεν λειτουργεί, αλλά δεν έχει αποκατασταθεί με αποτέλεσμα όταν βρέχει. Τεράστιες ποσότητες απορριμμάτων και τοξικών αποβλήτων φτάνουν στο Κιάτο και δημιουργούν προβλήματα μόλυσης της θάλασσας, του υδροφόρου ορίζοντα και του περιβάλλοντος. Στο Χιτά έχουμε και ένα άλλο θέμα, γιατί οι εταιρείες που κατασκεύαζαν τον εθνικό δρόμο μπήκαν στο Χιτά. Ο Χιτά είναι χώρος περιορισμένος και είναι ιδιοκτησία του Δήμου. Κατέστρεψαν το περιβάλλον, αποκόμισαν τεράστιες ποσότητες αδρανών υλικών, μεταφέρθηκαν στους δρόμους για να φτιάξουν τον Ολυμπία οδό, αλλά ο Δήμος Κοινωνίων δεν αποκόμισε κανένα όφελος. Μάλιστα. Δυστυχώς, παρότι αυτοί αποκόμισαν τεράστια οικονομικά ωφέλη, εκατομμύρια ευρώ. Πάμε σε ένα σημαντικό, το είπαμε λίγο προηγουμένως, θέμα με τις αναθέσεις
Τώρα τελευταία βέβαια με την έκτακτη ανάγκη υπάρχει πιο καλύτερο περιβάλλον, αλλά και πρόσφατα έχει τουλάχιστον καταγγείλει η αντιπολίτευση, αυτή τέλος πάντων που υπάρχει στο Δήμο σας, γιατί είναι ελάχιστη, ότι ο απερχόμενος Δήμαρχος, ο κύριος Σταματόπουλος, ούτε λίγο ούτε πολύ, έχει εκείνα τα 16, τα 10, τα 20, κατά κόρον, τα έχει και τα δίνει σε συγκεκριμένους εργολάβους. Κατά πόσο αληθεύει αυτή η καταγγελία, θα το δούμε αυτό το θέμα, γιατί το έχουμε από διάβγη, έχουμε κάνει μια μικρή έρευνα, κύριε Ζαχαρόπουλε. Το θέμα... Αλλά αυτό υπάρχει, ας πούμε, υπάρχουν έργα τα οποία δεν περνάνε τα 20.000 ευρώ, άρα ο συγκεκριμένος δήμαρχος σωστά πράττει, ή έχουμε κατατμήσεις, γιατί το αναφέρατε προηγουμένως, το έργο από την Στυμφαλία προς το Κιάτο που γίνεται. Φυσικά γίνονται κατατμήσεις και αναθέσεις. Τώρα, κατά πόσο είναι νόμιμο ή όχι, υπάρχει εισαγγελική παρέμβαση, θα το δούμε στο τέλος. Μάλιστα. Όσον αφορά τα οικονομικά που αναφέρατε, ο σημερινός επικεφαλής της Δημοτικής Αρχής επέρεται ότι τακτοποιεί τα οικονομικά. Αλλά ο λαός λέει, ο Βήχας και ο Παράς δεν κρύβεται. Ο λαός δεν βλέπει όμως κάτι συγκεκριμένο, κάποια ανάπτυξη στην περιοχή για να βγάλει τα δικά του συμπεράσματα. Αυτή τη στιγμή, από ό,τι γνωρίζω, λίγα πράγματα που γνωρίζω, γιατί δυστυχώς δεν υπάρχει καμία πρόσβαση στο Δήμο, μόνο η ΔΕΙΑ έχει οφειλές για έργα και προμήθειας της τάξης του 2,5 εκατομμυρίων ευρώ. Συν άλλες οικονομικές εκκρεμότητες φτάνουν περίπου τα 4 εκατομμύρια. Περίπου το ίδιο ποσό σε εκκρεμότητες έχει και ο Δήμος Σικιονίων. Αντιλαμβάνεστε, το θέμα είναι τραγικό. Ως προς τις αναθέσεις, κανένας δεν γνωρίζει τίποτα. Πώς γίνονται και αν πραγματικά υπάρχει διαφάνεια. Είναι ένα σημαντικό θέμα της διαφάνειας. Με το θέμα των αναθέσεων τώρα που έχετε αυτές τις αποζημιώσεις που σας έχει δώσει το ελληνικό δημόσιο. Περίπου 1,5 εκατομμύριο. 700-800.000 για αγροτικούς δρόμους. Υπάρχει μια διακομματική επιτροπή που ελέγχει εάν πράγματι πηγαίνουν... Από ό,τι γνωρίζω, όχι. Μάλιστα. Δεν υπάρχει. Όλα αυτά θα γίνουν εν κλειστό. Κανένας δεν ξέρει αν θα γίνουν σωστά, δεν θα γίνουν τυπικά, αν θα γίνουν νόμιμα. Δεν έρχονται ποτέ στις οικονομικές επιτροπές. Πώς πληρώνονται οι εργολάβοι? Δηλαδή δεν υπάρχει οικονομικές επιτροπές, δεν υπάρχει αντιπολίτευση, ή έχει πάρει και την απέναντι παράταξη που έπρεπε να του κάνει η αντιπολίτευση του κ. Σταματόπουλου? Δεν ξέρω πώς λειτουργεί. Δεν ξέρω πώς λειτουργεί το σύστημα, γιατί σας είπα ότι όποια ερώτηση και να κάνουμε έγγραφη στο Δήμο Σικιονίων, ουδέποτε απαντάνε, ουδέποτε γνωρίζουμε πρόσωπα και πράγματα. Μάλιστα. Οι συνελεύσεις, η ενημέρωση των πολετών, γιατί εντάξει, μπορώ να σας πω ότι και εμείς ελάχιστες φορές έχουμε πάει σε Δημοτικό Συμβούλιο και μάλιστα με την ΔΕΙΑ τουλάχιστον του Κιάτου, με τον κύριο Νίκα κάποια στιγμή, τον είχα πάρει εγώ για μία ανάθεση σε μέσο μαζικής ενημέρωσης 4.000 ευρώ για ανακοινώσεις που έγινε αυθαίρετα σε ένα διαδικτυακό μπλοκ εδώ, πόρταλ εδώ της Κορινθίας, και θέλησα να μάθω πώς έγινε η επιλογή και αν πράγματι μπορούσε αυτό το ποσό να πάει και σε κάποια άλλα μέσα μαζικής ενημέρωσης και κατά πόσο νόμιμο είναι. Και βέβαια πήρα μια εξαγριωμένη απάντηση, ας πούμε, δεν θέλω να την πω στον αέρα. Είναι σίγουρο όμως ότι και το κομμάτι των αναθέσεων, όπως σας είπα προηγουμένως, μέσω του Διάβγεια θα τα δούμε πολύ σύντομα στο Δήμο Σικιονίων. Κάποια στιγμή θα υπάρξει και θα μπει στο εκλογικό κάδρο. Περνάω στο Γκλισθένη, στην λεγόμενη μεταρρύθμιση. Ως προς τη ΔΕΙΑ, να πω ότι πράγματι δεν απαντάνε, δεν μαθαίνουμε ποτέ τίποτα. Εγώ θέλω να μιλήσω για τα πολιτικά πρόσωπα. Για τους υπαλλήλους δεν θέλω να πω κάτι, γιατί η προϊστάμενη είναι η πολιτική. Εκεί πρέπει να ζητήσουμε ευθύνες και εκεί πρέπει να ζητήσουμε να θέσουμε τα ερωτήματα. Στα οποία βέβαια ουδέποτε απαντάνε. Κύριε Ζαχαρόπουλε, ο Γκλισθένη και αυτή η κατά αναλογία στον πρώτο γύρο εκλογή των Δημοτικών Συμβούλων. Πιστεύετε ότι βοηθάει τελικά, θα υπάρχουν συνεννοήσεις, αυτό που λέει ο Υπουργός ο συγκεκριμένος εσωτερικών, ο παλιός τουλάχιστον, ο νόμος Κουρλέτη, υπήρχε ας πούμε κατά νου ότι ούτε λίγο ούτε πολύ αυτός ο νόμος δημιουργεί συνθέσεις στα Δημοτικά Συμβούλια, ή μιλάμε για έναν νόμο ο οποίος θα μπορεί ο κάθε δήμαρχος, ακόμη και αν προβλέπει ότι η ολόκληρη παράταξη θα πρέπει να συμφωνήσει, αυτό δεν λέει τίποτα, ένας δημοτικός σύμβουλος μπορεί να γίνει ανεξάρτητος και από εκεί να φύγει από την παράταξη και να πάει στην παράταξη
αυτόν ο οποίος δεν παίρνει πλειοψηφία, αλλά εν πάση περιπτώσει μπορεί να του λείπουν ένα, δύο, τρεις, τέσσερις για να έχει πλειοψηφία. Εσείς πώς το βλέπετε αυτό, βοηθάει ή δεν βοηθάει? Ναι, καταρχήν να πούμε ότι όλα κρίνονται εκ του αποτελέσματος. Και ο Κλεισθένης τα κριτήρια του αποτελέσματος. Όμως πιστεύω ότι είναι περισσότερο δημοκρατικός από τον Καλλικράτη. Και αυτά που προβλέπονται για την εκλογή των Δημοτικών Συμβούλων, για την επειδή είναι λογική, για τις τοπικές κοινότητες, τα θεωρώ σημαντικά και πιστεύω θα λειτουργήσουν θετικά. Τώρα να πω για το Κλεισθένη, να πω για τον Καλλικράτη και για τον Καποδίστρια. Δυστυχώς, οι εκάστοτε επιθεωρητές δημόσιας διοίκησης κάθε χρόνο μας λένε ότι οι πρωταθλητές της διαφθοράς είναι οι Δήμοι. Άρα δεν είχαμε θετικό αποτέλεσμα. Δεν πρέπει να γίνει κάποια αλλαγή. Εγώ βλέπω ότι γίνονται βήματα προς θετική κατεύθυνση. Μένει να το δούμε στην πράξη το αποτέλεσμα. Αυτό πιστεύω. Εγώ επιμένω όμως, ένας δήμαρχος ο οποίος δεν θα έχει πλειοψηφία, γιατί τα δημοτικά συμβούλια όταν πάει δεύτερο γύρο εκλέγονται αναλογικά. Η εμπειρία σας, γιατί έχετε κάνει 2 τετραετίες, θα μπορέσει, επιμένω, ο δήμαρχος ο οποίος έχει πάρει στον πρώτο γύρο 30-35%, δεν νομίζω με τόσους συνδυασμούς που έχετε στο Κιάτο, 5-6 περίπου, ότι ο πρώτος θα πάρει παραπάνω από 30-35%. Άρα λοιπόν, μια τέτοια, ένα τέτοιο νούμερο στα 27 άτομα που εκλέγεται Δημοτικούς Συμβούλους, μιλάμε τώρα για μια εκλογή της τάξης των 8-9 συμβούλων. Πώς το 9 θα γίνει 15-16, θα μπορεί πράγματι να λειτουργήσει ή κάποιες φορές που δεν γίνεται το χατήρι, όπως λέμε, του συγκυβερνήτη στο Δήμο, θα έχουμε μια βάλτωση και δεν θα γίνεται τίποτα? Θα το δούμε και αυτό. Αλλά να πω κάτι. Όταν ο επιχειρηματής της Δημοτικής Αρχής και όλοι οι Δημοτικοί Σύμβουλοι και όλα τα στελέχη της Δημοτικής Αρχής θέλουν να υπηρετήσουν τον τόπο και τους δημότες, πιστεύω θα μειωθούν τα προβλήματα. Το θέμα είναι αν υπάρχει ιδιοτέλεια πάνω σε αυτό το ζήτημα. Εάν δεν υπάρχει ιδιοτέλεια και πρέπει να υπηρετήσουμε τους δημότες και τον τόπο, πιστεύω δεν θα υπάρχουν προβλήματα. Αυτή είναι η γνώμη μου. Φτάνει να το δούμε στην πράξη. Γιατί και τώρα το να λένε όλοι ναι με την πρόθεση του Δημάρχου ή όλοι όχι, ανάλογα με το τι θέλει ο Δήμαρχος, και αυτό δεν είναι δημοκρατικό πάλι. Και εκεί υπάρχουν προβλήματα. Άρα μένει να το δούμε στην πράξη. Μάλιστα. Κύριε Ζαχαρόπουλε, φαντάζομαι ότι κινείστε μέσα στο Δήμο του Κιάτου, βλέπετε ανθρώπους. Ποια είναι τα χαρακτηριστικά από όλες αυτές τις επισκέψεις που έχετε κάνει σε διάφορα δημοτικά διαμερίσματα, αλλά και μέσα στην πόλη του Κιάτου? Ποια είναι αυτά που θέλουν και σας επισημαίνουν οι συμπολίτες σας και δεν έχουν γίνει, ή τι ζητάνε από εσάς, μιας και τους λέτε ότι κατεβαίνετε για υποψήφιος δήμαρχος στο Δήμο Κιάτου, Σικιονίων? Ναι. Ο Δήμαρχος, η Δημοτική Αρχή, είναι να αντιμετωπίζει κατά πρώτον την καθημερινότητα. Το Κιάτο αυτή τη στιγμή, δυστυχώς, όλα αυτά τα χρόνια είναι σε πολύ αθλία κατάσταση από πλευράς καθαριότητας. Το επισημαίνουν και το θεωρούν ως το νούμερο ένα θέμα. Εγώ, όταν είχα την αρμοδιότητα ως αντιδήμαρχος καθαριότητας και περιποίησης της πόλης, γράψαμε ιστορία με τους συνεργάτες μου, με τους υπάλληλους, ακόμα και με τους δημότες, και οι δημότες και οι πολίτες συνέβαλαν στην καθαριότητα. Και είχαμε μια πόλη πεντακάθαρη, και είχε μεγάλη επισκεψιμότητα και είχε και ο άλλος λόγο να την επισκεφθεί. Παράλληλα, υπάρχουν προβλήματα με τους κοινόχους τους χώρους, όπου έχουν εγκατασταθεί οι αθήγκανοι και δημιουργούν τεράστια προβλήματα. Αυτό είναι ένα από τα μεγάλα θέματα. Τα θέματα της αποκομιδής των απορριμμάτων είναι μεγάλο θέμα. Το θέμα του νερού πρέπει να λυθεί οπωσδήποτε, γιατί όπως προανέφερα, δεν είναι δυνατόν η μεγαλύτερη λεκάνη νερού στην Πελοπόννησο να είναι στην περιοχή του Δήμου και εμείς να πίνουμε νερό. Και όπως λέει ο ΙΓΜΕ, όλα τα παραλιακά νερά που προέρχονται από πηγάδια έχουν φυτοφάρμακα και αμμονία από βόθρους. Αυτό είναι κατάλληλο όχι μόνο για πόση, μόνο για άδρευση κάνει. Και όχι για όλη τη διατροφική αλυσίδα. Έχετε δίκιο σε αυτό. Αυτά είναι σοβαρά θέματα και πρέπει να επιληθούν. Η εγκληματικότητα. Το θέμα της ανάπτυξης. Πώς θα έρθει, κύριε Κάπο, κάποιος επιχειρηματίας να επενδύσει στο Κιάτο, στην περιοχή? Μην ξεχνάτε, το Κιάτο ήταν κάποτε η κρατεά πρωτεύουσα της Δυτικής Κορινθίας. Ένα εμπορικό κέντρο. Σήμερα είναι απαξιωμένο παντελώς. Και δεν χρειάζεται να το πω εγώ. Ή το ξέρουν όλοι οι δημότες. Εγώ εκφράζω, διερμηνεύω τα συναισθήματα των πολιτών αυτή τη στιγμή. Διότι ζω 40 χρόνια στην πρώτη γραμμή εκεί. Γι' αυτό σας ρώτησα και έχετε και εμπειρία από την θέση σας που ήρθατε. Από όλες τις θέσεις υπηρέτησα το Δήμο Σικιονίων. Ναι, και τη διοίκηση. Και ειδικότερα ως αντιδήμαρχος και ως δημοτικός σύμβουλος. Η εγκληματικότητα στο Δήμο Κιάτου, γιατί αναφέρατε προηγουμένως,
Έχουμε και εκεί κάποιους από τη γνωστή, αν τους αναφέρατε προηγουμένως, τους Ρωμά, κοινότητες Ρωμά, οι οποίες... Μεγάλο πρόβλημα. Δεν, ας το πούμε, συντάσσονται, δεν απορροφούνται, δεν μπορούν να μείνουν κοινωνικά μαζί με τους δημότες σας. Εγώ δεν είμαι ρατσιστής και σέβομαι και τους Ρωμά. Εγώ το ίδιο. Σέβομαι τους Ρωμά, αλλά πρέπει και αυτοί να λειτουργήσουν μέσα σε μια κοινωνία οργανωμένη. Δεν μπορούν να λειτουργούν αυτόνομα. Έχουν καταστρέψει όλους τους κοινόχρηστους τους χώρους, έχουν καταστρέψει τις αθλητικές εγκαταστάσεις, έχουν διώξει τους πολίτες από τις κεντρικές πλατείες και ειδικά τις πλατείες ελευθερίας. Έχουν δημιουργήσει τεράστια προβλήματα. Και ως προς την εγκληματικότητα που αναφέρατε, επειδή και η δουλειά μου παλιά ήταν ως αστυνομικός, αυτή τη στιγμή υπάρχουν πολλά προβλήματα. Βέβαια, η αστυνομία και ο Δήμος έχουν διακριτούς ρόλους. Δεν χρειάζεται όμως περισσότερη προσπάθεια και από την αστυνομία, αλλά και ο Δήμος, όσον αφορά τους πολίτες, πρέπει να δίνει περισσότερο ενδιαφέρον μέσα στα πλαίσια της δημοκρατίας και της διακριτικής σχέσης των λειτουργιών. Πρέπει και ο Δήμος να ασχοληθεί με το σοβαρό θέμα αυτό. Δύο είναι η κύρια απασχόληση των κατοίκων, πέραν από την πόλη του Κιάτου, η οποία είναι και αγροτική κατά κύριο λόγο, αλλά έχουμε την ορεινή Κορινθία, κύριε Ζαχαρόπουλε, η οποία πέρασε ένα αρκετά δύσκολο 7χρονο. Προχθές ήμουνα την προηγούμενη Κυριακή επάνω, γιατί είχα πάει και πέρυσι και πρόπερσι, ανεβαίνω αρκετές φορές στην περιοχή σας, είναι μια πάρα πολύ όμορφη περιοχή, και είδα να αρχίζει σιγά σιγά να εμφανίζεται κόσμος. Είδα λεωφορεία, είδα ανθρώπους να σταματάνε στα μαγαζιά κτλ. Ο αγροτοτουρισμός κατά τη διάρκεια της 8ετίας-9ετίας του Νίντιμαρκ, του Σταματόπουλου, έγινε κάποια προσπάθεια για την ορεινή Κορινθία τουριστικά ή τουλάχιστον να στηριχθούν κάποιες... Δεν πιστεύω ότι έγινε καμία προσπάθεια. Ό,τι γίνεται, γίνεται από ιδιωτική πρωτοβουλία. Δεν έχει κάτι ιδιαίτερο να σκεφτείτε... Συγγνώμη. Να σκεφτείτε ότι οι δρόμοι ήταν σε κακή κατάσταση. Συγγνώμη, και τώρα άρχισαν και ρίχνουν κάποια μέτρα άσφαλτο, εν ώψη και των εκλογών βέβαια. Είναι όλα αυτά... Συγγνώμη. Πάντα τους θυμούνται όλοι στις εκλογές. Και όπως έλεγε στο έργο ο Ξέχαστος Κωνσταντάρας στο Μαύρο Γιαλούρο, που μίλαγαν οι χωριάτες και έλεγαν, τώρα λέει είναι προεκλογική περίοδος και θα έρθουν λέει να νομίζουν να πιάσουν τις παλιοχωριαταρίες στον ύπνο. Στους πολίτες. Αλλά οι πολίτες γνωρίζουν πολύ καλά τι γίνεται και θα έρθει η ώρα που θα έχουν άποψη και θα την καταθέσουν στην κάλπη. Ένα από τα κοσμήματα της ορεινής Κορινθίας του Δήμου σας, βασικά το Δήμο Σικιονίων, και το φράγμα του Δόξα. Το Δόξα. Αυτό το φράγμα λοιπόν που μαζεύεται πάρα πολλοί κόσμος όλες τις εποχές και τώρα τα Σαββατοκύριακα πολλοί κόσμος πηγαίνει εκεί, βλέπει το Έλατο και τη Λίμνη, γίνονται αγώνες εκεί, ειδικά την Πρωτομαγιά. Το θέμα είναι να μην μείνει το οριστικό αξιοθέατο. Εγώ θα πάω αλλού. Εγώ θα πάω αλλού. Αυτό εκεί κάποιοι μου λέγανε όταν τους ρωτούσα, γιατί ρε παιδιά δεν έγινε μία δικτύωση όταν είναι στα 900-950 μέτρα αυτό το φράγμα το ασωπό και δεν γίνεται μια δικτύωση τουλάχιστον το νερό που πηγαίνει έτσι κάτω στο αυλάκι αρκετές χιλιάδες κυβικά να μην περνάει μέσα από μια σωλήνωση, μια δικτύωση και να πηγαίνει να ποτίζουν με φυσική ροή γιατί έχει μείνει πολλής κόσμος και βάζει τριφύλια, βάζει φασόλια. Έχουμε μια μονάδα πολύ καλή εκεί στην περιοχή σας που βγάζει προϊόντα πρωτογενούς τομέα. Αυτό το πράγμα δεν το έχει σκεφτεί κανένας εκεί πάνω να μπορέσει να κάνει και αυτό ξέρετε τη δικτύωση και ξέρετε τι άλλο με τρομάζει. Ότι όταν βλέπω το φράγμα Δόξα που είναι από το Μανολάκι, τον Άγγελο που ήταν νομάρχης και πιο πριν και δεν έχει γίνει δικτύωση, φαντάζομαι πότε θα γίνει το φράγμα του Ασωπού. Δεν υπάρχει μια πρόταση από εσάς στις δημοτικές παρατάξεις που θα κατέβετε για το φράγμα. Φυσικά υπάρχει ένα πρόγραμμα το οποίο συντάσσεται σε ό,τι με αφορά σε συνεργασία με τους πολίτες, γιατί και οι πολίτες πρέπει να καταθέσουν την άποψή τους. Και σύμφωνα με τον Αριστοτέλη, η πολιτεία λέει αρχίζει από τους πολίτες με ίση συμμετοχή στις αποφάσεις και στη λήψη των αποφάσεων. Εμείς θα βάλουμε τον πολίτη, τον δημότη, μέσα στο πρόγραμμα να συντάξουμε μαζί το πρόγραμμα του συνδυασμού. Και υπάρχουν προτάσεις για όλα τα ζητήματα. Το φράγμα, αυτό που είπατε του Δόξα, δεν μπορεί να παραμένει ως τουριστικό αξιοθέατο. Πρέπει να αξιοποιηθεί προς όφελος του Φενεού, αυτή η λεκάνη του Φενεού, η οποία αποδίδει τεράστια γεωργικά προϊόντα, όχι μόνο τριφύλια,
πάση ψήφιση στους προϊόντες και πρέπει να αξιοποιηθεί το θέμα αυτό. Υπάρχει και επιστοποίηση, αλλά δεν έχει γίνει απολύτως τίποτα εδώ και 20 χρόνια, όπως προαναφέρατε. Πρέπει να γίνουν βήματα προς αυτή την κατεύθυνση. Ένα ακόμα θέμα, και πλησιάζουμε, είναι η πρώτη-τελευταία ερώτηση, κύριε Ζαχαριά, επειδή πάντα είμαι στο Ζαχαρόπουλε. Επειδή είμαι πάντα στον πρωτογενή τομέα, γιατί κατάγομαι από την ΕΜΕΑ και ούτε λίγο ούτε πολύ, μεγάλωσα μέσα στον πρωτογενή τομέα και αυτά τα πράγματα θεωρώ ότι αν δεν πάρει μπροστά ο πρωτογενής τομέας, όλα τα άλλα με αυτή τη φορολογία που έχουμε δεν υπάρχει περίπτωση να γίνει τίποτα. Στο κομμάτι λοιπόν του πρωτογενούς τομέα που αφορά την κτηνοτροφία, αφορά τα αγροτικά προϊόντα, έχετε πάρα πολλές εξαγωγικές μονάδες εκεί. Κατεξοχήν αγροτική περιοχή είναι ο Δήμος. Κάτι συγκεντρωτικό ο Δήμος δεν πρέπει να έχει? Δηλαδή μια προσπάθεια και από το Δήμο να προωθήσει όλα αυτά τα προϊόντα. Δηλαδή κάποια φορά θυμάμαι όταν δούλευα ρεπορτάζ για το Μέγκα, με στείλανε να κάνω τα λεγόμενα μανιτάρια. Ξέρετε, εκεί όπως μπαίνουμε στο απέναντι από το Κέσαρι. Λοιπόν, αυτό το πράγμα, άμα το πείτε πώς τρώνε Κορίνθοι οι μανιτάρια, ότι εξάγουμε μανιτάρια στην Ιταλία και είμαστε από τις μεγαλύτερες μονάδες εξαγωγής, είναι εκεί στη Συνδυφαλία. Κάτι γενικό προώθησε ο Δήμος ή η παράταξή σας ή εσείς προσωπικά θα μπορούσατε να το πείτε στους πολίτες και να το πείτε σε αυτούς τους ανθρώπους που δουλεύουν τον πρωτογενή τομέα? Κοιτάξτε να δείτε, μέσα στο πρόγραμμα που συντάσσουμε αυτή τη στιγμή είναι και 4-5 καινούργια ζητήματα. Ένα από αυτά, θα τα αναφέρουμε κάποια άλλη στιγμή, δεν έχουμε χρόνο τώρα, καινούργιες προτάσεις που έχουν σχέση μόλις με... φτιάξετε το πρόγραμμά σας, θα το συζητήσουμε ένα προς ένα. Υπάρχουν καινούργιες προτάσεις όσον αφορά τους νέους, γιατί από εκεί πρέπει να ξεκινήσουμε. Τα προβλήματα των νέων, γιατί η ανεργία είναι μείζωνα ζητήματα. Υπάρχουν προτάσεις για την κοινωνική πρόνοια. Υπάρχουν και προτάσεις για ένα κέντρο προβολής και διαφήμισης του Δήμου. Όσον αφορά το Δήμο, όσον αφορά τα προϊόντα που, όπως αναφέρατε, παράγει, είναι δυνατόν τη στιγμή ένας αγροτικός Δήμος να μην έχει καμία προβολή στον τομέα των αγροτικών? Και όχι μόνο στον αγροτικό, στο τουριστικό, σε όλες τις τομείς. Στον εναλλακτικό τουρισμό. Έπρεπε να υπάρχει προβολή. Ποιος είναι ο Δήμος Σικιονίων? Πώς ο άλλος να τον επισκεφτεί και τι θα δει στο Δήμο Σικιονίων? Δεν υπάρχει κάτι συγκεκριμένο. Εμείς έχουμε συγκεκριμένο πρόγραμμα, συγκεκριμένο πλάνο. Το συντάζουμε και κάποια στιγμή θα τα πούμε με λεπτομέρειες. Πρώτη-τελευταία ερώτηση, κύριε Ζαχαρόπουλε. Λιμάνι. Κάτω. Πρώτα είχαμε και μια γραμμή, θυμάμαι τους Πιετραίους, φαντάζομαι ότι τους θυμάστε κι εσείς. Ναι. Το συγχωρεμένο τον αείμνηστο τον Κώστα τον Πιέτρη, ο οποίος είχε κάνει τη γραμμή Κιάτο Ιτέα. Πόσο εφικτό είναι να ανέβει, να γίνει ένα λιμάνι που θα έχει και το εμπορικό τμήμα ενδεχομένως, και δηλαδή το τουριστικό. Τη μεταφορά και το τουριστικό. Ναι, φυσικά. Υπάρχει και το αλληλευτικό καταφύγιο που θα εξελιχθεί σε μαρίνα και θα έρχονται εκεί πέρα και θα προστατεύονται όλα τα σκάφη. Θα λιμανίζονται και θα προστατεύονται όλα τα σκάφη. Μεγάλο θέμα το λιμάνι, γιατί το λιμάνι του Κιάτου είναι από τα μεγαλύτερα λιμάνια της χώρας. Και είναι σημαντικό γιατί... Και το νερό δεν... Και πρέπει να αξιοποιηθεί στο μέγιστο βαθμό. Γιατί θα προσπορήσει πολλά ωφέλη στην περιοχή, στο θέμα της ανάπτυξης και στο θέμα... Συγγνώμη. Γιατί θα ελιμενίζονται και εμπορικά, όπως προαναφέρατε, αλλά και τουριστικά, όπως αναφέρατε προηγουμένως, γιατί στην εποχή που είπατε τον κύριο Πιετρή, πριν το 2007, ελιμενίζονται μεγάλα καράβια, τα οποία μετέφεραν κόσμο, τουρίστες. Και αυτό είναι σημαντικό για το Κιάτο. Αλλά το Κιάτο, σαν πόλη, δεν είχε τις υποδομές να υποδεχτεί τέτοιο τουρισμό. Ενώνει τους Δελφούς με τη Σικιώνα, με την Αρχαία Κόρινθο, με τις Μυκήνες. Ερχόσατε κουραζιερόπλια 300 και 500 τουριστών. Αυτό δυστυχώς σταμάτησε. Τελευταία ερώτηση, την κάνω πάντα σε όλους, κύριε Ζαχαρόπουλε. Αφορά καθαρά τους συμπολίτες σας. Απευθυνόμενος λοιπόν μέσα από το Super TV, μπορείτε να τους πείτε τι πρέπει να, ας το πούμε, μετράνε όταν επιλέγουν κάποιον υποψήφιο αυτοδιοικητικό ή ακόμη και πολιτικό, και πολύ δε περισσότερο γιατί από τους 5-6 υποψηφίους θα πρέπει να στηρίξουν την υποψηφιότητα του Νίκου του Ζαχαρόπουλου για το Δήμο Σικιονίων. Εγώ θα τους κοιτάξω στα μάτια όπως τους κοιτάω κάθε μέρα, τους γνωρίζω 40 χρόνια γιατί εγώ δεν κατάγομαι από την περιοχή, αλλά με 40 χρόνια εκεί θα τους κοιτάξω στα μάτια
και θα τους πω ότι να μας εμπιστευτούν. Τους υπηρετήσαμε όλα τα χρόνια αυτά που εγώ βρίσκομαι στο ΚΙΑΤΑ από όλες τις θέσεις και ειδικά ως αντιδήμαρχος του Δήμου Σικιονίων. Και μάλιστα είχα εκλεγεί και πρώτος την πρώτη φορά, πρώτος δημοτικός σύμβουλος. Θα τους κοιτάξουμε στα μάτια και θα τους πούμε να μας εμπιστευτούν και να είναι σίγουροι θα τους υπηρετήσουμε όλο το 24ωρο και τους δημότες και τα συμφέροντα του Δήμου. Και θα αλλάξουμε σελίδα μαζί με τους δημότες και τους πολίτες, θα αλλάξουμε σελίδα και θα πάμε το Δήμο πολύ μπροστά. Αυτό αφορά όλη την περιοχή, αφορά τους δημότες, αλλά αφορά κυρίως τους νέους. Γιατί εκεί πρέπει να δώσουμε τη βάση στους νέους ανθρώπους να μας εμπιστευτούν και εμείς να είναι σίγουροι θα τους υπηρετήσουμε. Δεν ξέρω αν θέλετε να προσθέσετε στο τελευταίο, στην τελευταία τοποθέτησή σας και κάποια δραστηριότητα που έχετε τώρα τις επόμενες μέρες, πότε θα ανακοινώσετε το συνδυασμό σας. Και βέβαια, αν τον έχετε ονοματίσει και θέλετε, μπορείτε να μας το πείτε και ναι, τώρα. Τα έχω έτοιμο το πλάνο. Η αρχή θα γίνει αμέσως μετά τις γιορτές. Θα υπάρξουν πρωτοβουλίες και συγκέντρωση θα υπάρξει. Και ως προς το έμβλημα του συνδυασμού, όλα είναι σχεδόν έτοιμα. Θα αφήσουμε τον κόσμο τώρα στις γιορτές να ηρεμήσει, να κάνει γιορτές. Δεν τους ζαλίζετε με τα εκλογικά. Γιατί αυτή τη στιγμή υπάρχουν πολλά προβλήματα. Πρέπει να, όπως έχω πάει στην ανακοίνωσή μου, πρέπει αυτή τη στιγμή να σεβόμαστε τους πολίτες που περνάνε μια δύσκολη περίοδο. Παραδείγματος χάρη, έχουμε ανέργους πολλούς, έχουμε νέους που άνεργους. Έχουμε τους αγρότες μας που περνάνε πολύ δύσκολα αυτή την περίοδο. Μάλιστα. Έχουμε προβλήματα με τους οικονομικά ασθενείς, με τους ανθρώπους που δεν μπορούν να τα φέρουν βόλτα. Όλα αυτά πρέπει να τα σεβαστούμε, να τα προσέξουμε και πιστεύω ότι θα έρθει η ώρα να τα πούμε πάντα με ηρεμία, με σεβασμό προς τους πολίτες και οι πολίτες είμαι βέβαιος ότι θα μας ακούσουν προσεκτικά. Και έχω την αίσθηση από ό,τι μπορεί από όχι κάνει σήμερα ότι θα μας εμπιστευτούν. Ευχαριστώ πάρα πολύ κύριε Ζαχαρόπουλε. Μαζί μας ήταν ο υποψήφιος δήμαρχος. Εγώ σας ευχαριστώ και θέλω να στείλω και ευχές, να στείλουμε καταρχήν ευχές σε αυτούς που γιορτάζουν σήμερα, τον Αντρέα και την Αδριανή. Να στείλουμε ευχές σε όλο τον κόσμο για καλά Χριστούγεννα και καλές γιορτές. Και σύντομα θα τα ξαναπούμε πάλι. Μαζί μου λοιπόν ο Νίκος Ζαχαρόπουλος, υποψήφιος δήμαρχος Σικιονίων, η πρώτη του συνέντευξη, ο συνδυασμός του θα ανακοινωθεί αμέσως μετά τις γιορτές και βέβαια εμείς θα είμαστε εδώ, θα τα ξαναπούμε και θα τα δούμε αναλυτικά τα πράγματα με βάση το πρόγραμμα που θα κατεβάσει ο συνδυασμός του.